Καλησπέρα, καλησπέρα. Άγγελος Αλιγιάννης, Unknown Sound. Κάθε Παρασκευή εδώ, Airtopen 106,7 για την Αττική. Επίσης διαδικτυακά www.airtopen.com/radio. Γραπτή επικοινωνία μαζί μας το κάνουμε με το αριθμό 1, το γράμμα π και ενώ και το μήνυμά στο 54045. Ή μπορείτε φυσικά μέσα από τις σελίδες εκπομπής της Unknown Sound σε Facebook και Instagram. Επιτέλους, γιατί είχε έτσι Πεφάν Ράσκ μαζί μας σήμερα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Ήταν η εκπομπή εκείνη τη 13 Μαρτίου που ξεκίνησαν και κλείναν όλα σιγά σιγά. Ναι. Δεν προλάβαμε, μάγκες, τελικά. Αλλά... Ήρθαμε σήμερα κάτι αργά παρά ποτέ που λένε. Έτσι ακριβώς. Και ήρθατε και μόλις εκείνη τον καιρό, εκείνες τις μέρες είχατε βγάλει και το δίσκο, ναι, εσύ. Ναι, λίγο πιο πίσω. Κάτι 2 εβδομάδες πριν. 2 εβδομάδες, αλλά τα σχέδια τώρα γιατί ούτε live. Είχαμε ανακοινώσει. Είχαμε ανακοινώσει και live. Δεν τα είχαμε ανακοινώσει, τα είχαμε κλείσει, ναι, αυτό. Ήταν ένα tour έτοιμο το οποίο. Και tour κιόλας, όχι μόνο Αθήνα δηλαδή. Όχι. Ήταν 8 πόλεις. Για αρχή, έτσι. Και θα συνέχιζε μετά, αλλά εντάξει. Κατάλαβα. Πάμε να τα πάρουμε έτσι από την αρχή λίγο. Πάμε λίγο να μου πείτε πώς ασχοληθήκατε με το hip hop. Θέλω να ξεκινήσει. Πες. Όχι, ξεκινάει. Εντάξει, παιδιά, αυτή η ευγένεια με τρελαίνει, αλλά πάμε λίγο. Λοιπόν, μικρός, ας πούμε, στην Αργυρούπολη, ξέρω εγώ, εκεί ήταν οι φίλοι μου, κάναν, ασχολιόντουσαν. Και κάπως έτσι άρχισα και εγώ να μπαίνω στη φάση τότε. Μετά στο Βύρωνα, ξέρεις τώρα ο Βύρωνας πως είναι στο hip hop, δεν ξέρω αν ξέρεις. Ξέρω. Ναι. Και από εδώ από εκεί κατάλαβες, τώρα σιγά σιγά τα πράγματα έρχονται από μόνα τους που λένε. Ναι. Και καταλήξαμε εκεί, ας πούμε. Πρώτο κομμάτι ήταν το 2009 που έγραψα. 2009. Θυμάσαι ποιο ήτανε? Ενώ και... Ήταν ένα track, ας πούμε, εκεί. Έχει κυκλοφορήσει ή όχι? Όχι. Θυμάσαι καθόλου στίχο να μας πεις? Κανένα αντίστοιχο τίποτα? Άμα είναι αυτό που νομίζω, εγώ παίζω να το ξέρω. Όχι, είναι πολύ παλιό. Όχι, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάσαι? Όχι. Οκ. Εγώ ξεκίνησα, πρώτες μπάρες που γράψα ήταν στα 13-14 εκεί, εγώ Πετρούπολη. Freestyle, έτσι, πλατεία, κλασικά. Κάποιος από την πλατεία ήξερε λίγο παραπάνω από αυτό. Εντάξει, όλοι ακούγαμε ραπ εκείνη την εποχή. Έπαιζε πολύ γενικότερα στα ακουστικά. Εκεί 13-14 πειραματίστηκα πρώτη φορά. Και απλά μετά άρχισα να το δουλεύω λίγο περισσότερο. Εκεί στα 18 γνώρισα και τον Άγγελο, 18-19 βασικά. Κολλήσαμε λίγο. Τώρα κολλήσαμε πιο πολύ. Αυτό πεθαρωτάκα λίγο, όχι πολύ. Αυτό. Για ο πρώτος που ακούσατε, είτε ελληνικό είτε ξένο, που σας άρεσε έτσι τρελά, ρε παιδί μου, ποιος ήταν? Να μ' αρέσει. Θυμάμαι τότε αυτή, δηλαδή. Εγώ βασικά το πρώτο κομμάτι που άκουσα ήταν το «Περάσαν μήνες» από Βόρεια Αστέρια. Okay. Το πρώτο κομμάτι. Ναι. Ήμουν πολύ μικρός, ας πούμε. Μετά ΑΓ άκουγα πολύ. Ακούγανε και άκουγα. Ξέρεις, δεν τα βρίσκα μόνος μου. Ζητανή μετά. Ναι. Όχι Ζητανή. Πώς ο Χαρμάνης με τον Τάκη. Χαρμάνης τον Τάκη, ναι. Το σχολείο, ναι, αυτό μετά άκουσα. Και κάπως έτσι σιγά σιγά συνέχισε η φάση. Μεγαλώνοντας μετά μπήκαν κι άλλα, ας πούμε, άρχισα να ακούω και από εξωτερικό και από ψαχνόμασταν τότε και πιο πολύ. Εντάξει, εμείς το πήραμε έτοιμο, έτσι, δεν ψαχνόμασταν όσο πιο παλιοί, εντάξει. Εμείς τα βρήκαμε όλα έτοιμα, ας πούμε, και απλά... Εσείς μπήκατε και στην εποχή του YouTube και τα κλασικά, δεν είχατε πριν τα δισκάδικα και που... τότε ήταν που άρχιζε να παίζει το YouTube, αλλά τότε θυμάμαι παίζει ελεκτικό στο YouTube. Παίζανε τέτοια πράγματα τότε και αυτό, ναι. Αλλά παίζανε και CD ακόμα και εκείνη την εποχή. Παίζανε κάποιοι rappers ακόμα με CD και με βινίλιο, δηλαδή που και που είχαν μια συναυλία. Δηλαδή ήταν λίγο προς τα τέλη, κάπου εκεί. Ναι. Τώρα νομίζω πλέον το CD δεν έχει πεθάνει, έτσι. Δεν νομίζω ότι παίρνει κάποιος CD. Ναι. Μόνο όσοι έχουν κάποια συλλογή, ακούν ακόμα βινίλιο και έχουν κάποιο pick-up σπίτι τους. Αυτό θα σου έλεγα πριν να πω ότι αντίστοιχα θα πάρουν βινίλιο πλέον και όχι τόσο CD νομίζω. Ναι. Και το βινίλιο πόσο να παίξει δηλαδή, ας πούμε? Για συλλεκτικούς λόγους πιο πολύ. Κάποιοι μπορεί να μην έχουν και pick-up καθόλου. Ναι. Το βινίλιο έχει έχει τον πιο καθαρό ήχο που έχει βγει ποτέ. Δηλαδή ακόμα όσο και αν έχει αναπτυχθεί η τεχνολογία δεν του ξεπερνάει το βινίλιο με τίποτα. Ναι, αλλά ψηφιακά είναι όλα πλέον. Δηλαδή βλέπεις έχεις 10 πλατφόρμες, ξέρω εγώ, να ακούσεις ένα κομμάτι. Ο καλλιτέχνης πληρώνεται καλύτερα από εκεί, ας πούμε. Οπότε όσο πάει πεθαίνει και πιο πολύ. Ναι. Με τα Spotify τώρα και όλο αυτό που λέτε,
ο κόσμος που τα έχει όλα έτοιμα ακούει ένα ολόκληρο τραγούδι, μάλλον ένα ολόκληρο δίσκο. Γιατί ξέρεις, πιο πολλοί βγάζουν μεμονωμένα, δεν βγάζουν τόσο πλέον ολοκληρωμένες. Κοίτα, ο δίσκος πλέον πιστεύω ότι όσο πάει πέφτει και πιο πολύ η αξία του. Παλιότερα, άμα έβγαζες ένα δίσκο για τα επόμενα 5 χρόνια τουλάχιστον 4, ας πούμε, έπαιζε ο δίσκος αυτός. Δηλαδή, τον εκτιμούσαν κάθε κομμάτι του, κάθε μπάρα σου, κάθε παραγωγή, όλα όμορφα. Τώρα είναι η φάση που θα μπει, θα ακούσει, θα κάνεις ένα CD, ας πούμε, και σε ένα χρόνο θα σου λένε μπρο, βγάλε κάτι σε φάση, ξέρεις. Και όσο πάει γίνεται και πιο... Δεν μ' αρέσει αυτή η φάση, ρε παιδί μου. Εσύ λοιπόν τώρα έβγαλες ολοκληρωμένη δουλειά. Ναι, ναι. Πάμε να μου πεις περισσότερα. Έβγαλα ολοκληρωμένη δουλειά, είχα άλλα σχέδια, ήταν να γίνουν 2 βίντεο clips, τα οποία ξεκινήσανε πλάνα, αλλά δεν συνεχιστήκανε. Γενικά τα είχα όλα αλλιώς. Ούτε θα συνεχιστούν τα βίντεο κλιπ. Θα συνεχιστούν, αλλά τώρα δεν ξέρω πώς θα πάει η φάση. Δηλαδή, μπήκαμε βασικά σε ένα λούκι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή, παίζει να κάνουμε lives και σε 2 χρόνια. Ναι. Τι λένε και τι σκέφτονται. Πλέον νομίζω τα live όπως τα ξέραμε. Δηλαδή, αυτά τα sold out, ο ένας πάνω στον άλλον, ότι η πίχτρα. Δεν ξέρω πότε με το καλό θα γίνει πάλι. Αυτή είναι η φάση. Προσαρμοζόμαστε τώρα και ό,τι γίνει, ρε φίλε. Να δούμε. Πώς θα περάσετε στο δίμηνο αυτό? Εγώ σπίτι με το σκύλο μου, την κοπέλα μου. Ευτυχώς που είχαμε σκύλο, φίλε, και βγαίναμε καμιά βόλτα, ξέρεις, ειδικά τον πρώτο καιρό. Έβγαινα παρόλα αυτά πάλι καλά. Κάπως το μόντο. Το ζήσαμε έτσι, ξέρω εγώ, όλη μέρα σπίτι, εντάξει, βγαίναμε λίγο, αλλά εντάξει. Πέρασε, ρε φίλε, τι να, εντάξει, ξέρω εγώ. Πιστεύω να τα σκεφτόμαστε αυτά σε ένα χρόνο και να γελάμε, να λέμε. Θυμάσαι τότε που ξέρεις. Να μην έρθει πάλι το χειμώνα που ακούγεται, έτσι. Ενώ παίζει να γίνει πάλι. Αλλά εγώ πλέον έχω καταλάβει το παιχνίδι. Πάλι καλά καραντίνα, είχα 10 φιλαράκια, μαζευόμασταν. Εντάξει, τώρα για όσους ακούνε 10 φιλαράκια σε ένα σπίτι και ψιλοπαραξενεύονται. Εντάξει, το όριο 10 δεν ήταν. Δεν ξέρω πώς ήταν. Εμείς μπορεί να το πατάγαμε και λίγο. Μαζευόμασταν τώρα και λιώναμε. Κάτι 12 το μεσημέρι με 1-2 το πρωί, Μονόπολη μόνο. Έλα ρε, ναι, τίποτα, έλα, μόνο αυτά είναι. Τώρα καταστρέψαμε κάτι φιλίες, αλλά δεν πειράζει. Το κάνω αυτό. Ξέρεις τι γίνεται, απλά τώρα αυτό με την τεχνολογία γενικά, αυτό έχει χαθεί το παλιό το κλίμα, δηλαδή τα επιτραπέζια, αυτό που είπε τώρα να μαζευτείς παρέα. Γιατί εγώ έχει τύχει να πάω σε καφετέρια και να δω, ξέρω εγώ, παρέα απέναντι και να είναι και 3 να έχουν βγει καφέ και να είναι και 3 στο κινητό τους. Το classic. Και να έχουν, ξέρω εγώ, 10 λεπτά να μην μιλάνε μεταξύ τους. Ρε παιδιά, τι βγήκατε εδώ δηλαδή, ξέρω να τους πω. Ρε, αλλάζουν όλα αυτά εντωμεταξύ. Τα έχουν κάνει να είναι έτσι, ξέρεις, δηλαδή. Αλλάζουν όλα, ρε φίλε, ναι, σιγά σιγά. Αλλά φίλε, παίζει μαγαζί στο Βύρωνα με επιτραπέζια, να ξέρεις. Έλα, ρε. Και σκάσκιν όλοι παίζουν κάτι, ναι. Παντού και Περιστέρι παίζει, πιστεύω. Ναι, δεν παίζει για να πει στο Περιστέρι. Είναι κάποιοι δηλαδή και το κρατάνε ακόμα, έτσι. Ναι. Και έχει κόσμο, μην νομίζεις. Είναι πάσκιν πίχτρα. Κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε τραγούδι. Να πούμε πιο πολλά μετά για το καινούριο δίσκο. Πάμε. Ναι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να σας ρωτήσω. Πριν μπούμε στο CD, θα μπούμε και στο CD πάντως. Ετοιμάζετε τώρα κάτι? Ή είσαι σε φάση ότι έβγαλες το δίσκο και τώρα θα περιμένεις λίγο να δεις πώς θα πάει, ξέρεις? Κοίτα, σίγουρα με τα live πάντα θα έχω στο μυαλό μου κάτι, ας πούμε. Αν και έκανα αποχή πάρα πολύ καιρό. Πόσο, δεν θυμάμαι, χρόνο, σίγουρα πάνω από χρόνο. Όχι χρόνο, ναι, από την τελευταία που είχα βγάλει. Μέσα στο καλοκαίρι πιστεύω θα σκάσουν 2 βίντεο clips. Και όχι από το δίσκο, μάλλον. Καινούρια δηλαδή. Ναι. Okay. Αυτό από μένα. Λοιπόν, εγώ ήταν να βγάλω ένα κομμάτι τώρα το Μάιο. Εν τέλει. Μετά από πολύ. Ναι, είμαι ο ράπερ χελώνα. Εγώ γράφω κομμάτια, τα αφήνω να περάσουν 2 χρόνια και μετά λέω δεν θα τα βγάλω ποτέ. Όχι, εντάξει. Ήταν να το βγάλω solo για το Μάιο, αλλά εν τέλει μετά από όλη συζήτηση μ' άρεσε πολύ. Και θα το βγάλω το Δεκέμβρη. Όχι. Και εν τέλει θα το γυρίσω και εγώ βίντεο κλιπ το καλοκαίρι. Solo κομματάκι. Αυτό. Μετά μπορεί να σκάσει το Δεκέμβρη όμως. Να σκάσει κι άλλο. Έχετε κομμάτια παλιά που δεν έχουν βγει ποτέ? Ναι, πάρα πολλά. Ναι, πάρα πολλά. Ναι. Και δεν θα βγουνε? Όχι, δεν θα βγουνε. Όχι, ναι. Αν ήταν να είχαν βγει. Είναι μπορεί. Εγώ κάνω πολύ πρόβες. Δηλαδή πάω στο στούντιο, γράφω ένα κομμάτι. Αν εν τέλει μου αρέσει, μπορεί να το πάρω να το δώσω. Αν δεν μου αρέσει, μπορώ να κρατήσω ένα κουπλέ. Μπορώ να κρατήσω 2 τετράμπαρα από το κομμάτι, να τα πάρω, να τα βάλω αλλού. Ξέρεις, κάνω. Αυτό συνήθως κόβουμε ράβου με μπάρες και τα σχετικά. Κατάλαβα. Παίζουμε μπαλίτσα, μα κολλάει κάτι ωραία κάπου, το βάζουμε αλλού, ας πούμε. Πρώτα, πώς γράφει τραγούδι? Πρώτα σκάει ο στίχος, η μουσική.
Εγώ δεν έχω θέμα. Συνήθως γράφω χωρίς μουσική. Γράφεις χωρίς μουσική. Ναι, Εγώ πάρα γράφω πολλές μουσική. φορές. Εσύ με μουσική. Ναι. Και συνήθως δεν γράφω σπίτι μου. Γράφω Πού γράφεις? ή λεωφορείο ή μετρό ή κάπου έξω. Έχω τέτοια. Είμαι τύπος που πιστεύω ότι το 100% μου σε ένα κομμάτι θα το δώσω μόλις ακούσω το beat. Μ' αρέσει 100% και ας πούμε το ακούσω έξω, θα σκέφτομαι πότε θα πάω σπίτι για να το γράψω όλο. Εκεί δεν έχει κοψεράψε. Δηλαδή αυτά τα κομμάτια που μου αρέσουν εμένα πιο πολύ απ' όλα είναι αυτά που τα έκανα έτσι, ας πούμε. Σαν να πέταγε το χέρι, ρε παιδί μου. Δηλαδή. Κατάλαβες. Ναι, κατάλαβα. Το γράφω και τέλος. Λέω αυτό, δεν αλλάζω τίποτα. Ποιο τραγούδι δικό σας, για τους δικούς σας λόγους, σας αρέσει έτσι περισσότερο? Το Παραπατάς μου αρέσει. Παραπατάς. Από το νέο δίσκο, το οποίο θα το κάνω και βίντεο κλιπ. Ωραία. Γιατί παίζανε κάτι θέματα αξίς όταν το έγραψα. Ήταν η φάση που. Και μου έχει μείνει, ας πούμε, ξέρεις. Εν τω μεταξύ, αυτό το κομμάτι έχει γραφτεί 2 φορές. Το μισό είναι από άλλη μέρα και το μισό από άλλη μέρα. Α, το κάνεις με δόση αυτό? Ναι. Το είχα κάνει όλα, αλλά δεν μου άρεσαν κάποια κομμάτια. Και το μισό το έγραψα όταν, ας πούμε. Μου είχαν πει ότι είχα πάθει κάτι και ήταν η φάση που το έγραψα τότε. Και όταν εν τέλει ήταν λάθος αυτό που μου είχαν πει και δεν είχα τίποτα, έγραψα το άλλο μισό. Οπότε έχω. Είναι, ξέρεις, το κομμάτι. Είναι το αγαπημένο μου ever, ας πούμε, που έχω γράψει. Έλα, ναι. Τέτοια φάση, ναι. Εγώ κάτσα να σκεφτώ, έχω και 3 δίσκους εγώ να ψάξω. Όχι, εντάξει. Από αυτά τουλάχιστον που είναι ανεβασμένα, γιατί έχω ένα αγαπημένο κομμάτι, αλλά δεν έχει βγει. Το αγαπημένο μου κομμάτι είναι με τον Άγγελο, το Χωρίς Πλάκα. Πιστεύω ήταν και το πιο ωραίο κομμάτι που γράψαμε. Ήταν πολύ old school για γίνει την περίοδο κιόλας που γράφτηκε. Και μ' αρέσω και εγώ και ο Άγγελος. Δηλαδή ήταν από τα λίγα κουπλέ που όντως πιστεύω ότι έχω γράψει πάρα πολύ καλά, αλλά μ' άρεσε πολύ πώς το κολλήσαμε. Πιστεύω ότι αυτό είναι για μένα το αγαπημένο μου κομμάτι που υπάρχει στο YouTube τουλάχιστον. Σκεφτήκατε ποτέ να τα παρατήσετε? Άκου να δεις. Εγώ γενικά τη φάση. Ξέρεις τι, σκέφτομαι. Νομίζω ότι αυτό σε μικραίνει, ας πούμε. Δηλαδή, κατάλαβες τι θέλω να σου πω. Δηλαδή, πας 30 και νομίζω ότι σε 20. Με το hip hop μέσα, ας πούμε. Με τον κόσμο που σε ακούει. Είναι σαν σταυρός που κουβαλάς στην πλάτη για κάποιο λόγο. Εγώ να σου πω την αλήθεια, σκέφτομαι τώρα σε 5 χρόνια, 6-7 που θα είμαι 30 χρονών, ας πούμε, ότι πιστεύω ότι θα το έχω κόψει. Θα το έχω κόψει, ας πούμε, και θα ασχολούμαι με κάτι άλλο. Α, πιστεύεις ότι θα είναι σύντομο δηλαδή το πέρασμα? Θέλω να κάνω. Δεν θέλω πρώτα να το κουράζω, γιατί βλέπω πολλούς, ας πούμε, που το κουράζουν. Ακόμα. Και το 15 το από αυτό. Το λέω και τώρα το 20. Που μπορεί να λέω και για τους ίδιους, ας πούμε. Βλέπεις ότι, ας πούμε, έχουν πάει 35 χρονών, δεν έχουν τι άλλο να κάνουν. Ασχολούνται με το hip hop, μήπως βγάλουν. Τώρα που είδαν ότι ανεβαίνει το hip hop, ας πούμε, κατάλαβες. Αλλά ξυστή, δεν με χαλάει αυτό. Με χαλάει ότι, ας πούμε, μπορεί να έχεις δώσει 5 δίσκους που γαμάνε και μετά, ας πούμε, να πέφτει, αλλά να φαίνεται ότι το κάνεις κάπως ζορισμένα το πράγμα. Όταν κάνεις κάτι ζορισμένα δεν μ' αρέσει, ας πούμε. Βγάζεις κάτι για να βγάλεις, ας πούμε. Κατάλαβες, ναι, αυτό δεν μ' αρέσει, ας πούμε. Κατάλαβα. Δηλαδή δεν με χαλάει 1 χρόνο, 2 να μην γράψω τίποτα. Αλλά όταν σκάσω να μ' αρέσει εμένα τουλάχιστον αυτό που έχω γράψει και μετά στον κόσμο. Αυτά. Ποια ήταν η ερώτηση, γιατί κατέβασε? Δεν το ξέχασα τελείως. Απλά τον άκουγα. Το πήγε αλλού. Αν σκέφτηκες ποτέ να το παρατήσεις? Θα το έλεγα, αλλά δεν το άρχισα ποτέ σοβαρά. Αλλά όχι, εντάξει. Δεν μου ήρθε ποτέ αυτή η σκέψη στο κεφάλι. Δηλαδή, προς το παρόν τουλάχιστον. Απλά περνάω περιόδους στη ζωή μου κατά καιρούς που σκέφτομαι από τη μία να δώσω κάτι σοβαρό, να μην ασχοληθώ πολύ. Άγγελε, μη γελάς. Λοιπόν, και θα πω και κάτι inside. Άγγελος στα 30 του που θα κόψει το rap θα κάνει καριέρα στο ποδόσφαιρο. Και το ξέρω πριν από όλους σας. Στα 30 θα αρχίσει το ποδόσφαιρο ή παίζεις και τώρα? Όχι, στα 30 θα αρχίσω. Θα το αρχίσει στα 30. Εντάξει, παιδιά, ποτέ δεν. Εθνική Αργεντινής θα παίξει. Ποτέ δεν είναι αργά. Λοιπόν, πάμε να μου πείτε γνώμη για τραπ. Γνώμη για τραπ. Να σου πω ότι σίγουρα το τραπ έχει κάνει καλό στο ραπ. Στην άνοδο του εννοείς? Ναι, το πιστεύω αυτό. Γιατί πλέον ο κόσμος, ας πούμε, μπήκε κόσμος που δεν ήταν, ας πούμε. Εγώ πιστεύω γενικά ότι τα παλιά συγκροτήματα στο hip hop είχαν καλύτερες δουλειές, βγάζαν καλύτερες δουλειές από τα συγκροτήματα που είναι τώρα, αλλά παίρνανε πολύ λιγότερα χρήματα. Και λιγότερο κόσμο. Πολύ λιγότερο κόσμο, αλλά και λιγότερα χρήματα. Γιατί τώρα, ας πούμε, Spotify πλατφόρμες δεν υπήρχαν τότε αυτά. Ναι, έχουν λεφτά γενικά. Τότε δεν, ας πούμε. Δεν σου μιλάω για FFC εποχές, δεν ξέρω εκεί τι βγάζανε, τι κάνανε. Δεν βγάζανε. Σαν ποιότητα ήταν καλύτερη σίγουρα η παλιά από εμάς, αλλά ξέρεις.
Τώρα γενικά το trap, ας πούμε, είναι μια μουσική που δεν μου ταιριάζει, πιστεύω, εμένα τόσο, ούτε να ακούσω, αλλά καταλαβαίνω γιατί ακούνε, ρε παιδί μου. Εντάξει, δεν το κατακρίνω. Απλά θα μου άρεσε αυτός που κάνει trap να μην λέγεται rapper, όπως λέγομαι και εγώ, κατάλαβες. Δηλαδή αυτός που με τους boys εννοείς, είχε κανείς θέμα ποτέ? Κανένας δεν ασχολήθηκε. Γιατί κάνανε κάτι διαφορετικό. Έτσι να ήταν και το trap κάτι διαφορετικό. Αυτό δεν έχει. Νομίζω πολλοί είναι αυτοί που δεν το θεωρούν είδος του hip hop το trap. Μα πιστεύω δεν κατατάσσεται, είναι απλά. Είναι λίγο παρεξηγημένο, δηλαδή απλά αλλάζει ο ήχος, απλά αλλάζει και η θεματολογία. Ρε παιδί μου, ξέρεις, στην Αμερική, εντάξει, rappers είναι αυτοί που κάνουν trap. Αλλά στην Αμερική, ξέρεις. Άλλοι στην Αμερική. Ναι, δεν το συζητάμε. Σίγουρα άλλοι στην Αμερική, αυτό. Ναι. Δηλαδή μου αρέσουν τώρα κάποιοι full στην Αμερική που κάνουν trap, ας πούμε. Young Boy είναι αγαπημένος μου αυτή τη στιγμή. Chief Keef γουστάρω πολύ. Mac Miller που πέθανε. Και γενικά πολλοί που κάνουν trap εκεί, αλλά άλλο trap, ξέρεις. Από rap Αμερική. Από rap Αμερική. Τι ακούγαμε, τι ακούμε τώρα? Πάμε στο τώρα. Okay. Τα παλιά ακόμα. Ας πω την αλήθεια. 90 Golden Era και τέτοια. Non-fiction πάρα πολύ. Γουστάρεις non-fiction? Νέκρο ακόμα. Διάφορους πολλούς, ναι. Από Αμερική, Καναδά πάνω τώρα βασικά, Mad Child, τέρμα, από πολύ μικρός, πάρα πολύ καλός όντως. Αλλά εγώ ακούω πολύ ευρωπαϊκό ραπ, ακούω πολύ Ιταλία, Γαλλία, Γερμανία. Έχω ψαχτεί γενικότερα με ευρωπαϊκό ραπ και εντάξει, μπορεί να μην καταλαβαίνω τις 90 λέξεις, 50 τουλάχιστον, αλλά τουλάχιστον θα μπω και θα ψάξω να πιάσω το νόημα. Εντάξει, πιάνεις το ρυθμό, το συναίσθημα, το feeling, το vibe, δηλαδή αυτά. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις. Αλλά και από Αμερική τα classic, εντάξει, Onyx, Mobb Deep, τα παλιά. Αν θα μπορούσατε να είστε σε ένα κρου, είτε ελληνικό είτε ξένο, ωραίο, ποιο θα ήταν αυτό? Εγώ άμα είχα γεννηθεί το 81 θα ήμουν ως ΑΓ, φίλε. Και θα τα είχα γαμίσει κιόλας, ας πούμε. Θα ήμουν σίγουρα, ας πούμε, ως ΑΓ, ξέρεις. Στάνταρ, αδιαπραγμάτευτο. Από ξένο? Μόνο ΑΓ, δεν θέλει ΑΓ. Μόνο ΑΓ. Πες εσύ για ξένα. Από ελληνικό θα γούσταρα την Κρεσποράκια, θα μ' άρεσε τέρμα. Okay. Από ξένο τώρα είναι λίγο δύσκολη ερώτηση. Μ' αρέσουν πολλά κρου που παίζανε τότε. Δεν θα πω Wu-Tang, θα πω. Πες μου ένα περίεργο Ιταλό, Ισπανικό, Γαλλικό, Γερμανικό, ξέρω. Αυτοί δεν έχουν κρου, είναι όλοι solo, γι' αυτό μ' αρέσουν κιόλας. Θα γούσταρα πολύ να είμαι στους Onyx, την τότε εποχή. Πιστεύω. Παλιά, ναι. Εγώ θα γούσταρα να είμαι το 80 ή το 90 σε ροκ συγκρότημα. Εκεί να δεις τι γινόταν, φίλε. Εντάξει, άλλη εποχή. Τώρα λες για. Ναι, ροκ συγκρότημα, τους Beatles τώρα και. Άντε, για τότε. Θα κάνατε κάτι άλλο, μια συνεργασία, ξέρω εγώ, εκτός hip hop? Εγώ όχι. Ούτε εγώ. Ενώ αυτό επειδή παίζει ροκ. Αυτό ξέρεις τι μας λένε κολλημένους, αλλά δεν είμαστε κολλημένοι, ρε παιδί μου. Απλά εκπροσωπούμε κάτι, ας πούμε. Δεν είναι μόνο αυτό. Συνήθως όταν γίνεται αυτή η μίξη rap με λαϊκό ή rap με rock ή rap με το οτιδήποτε, για κάποιο λόγο πάντα το άλλο στοιχείο υπερισχύει από το rap. Δηλαδή, άμα ακούσει rap με λαϊκό, πάντα ο λαϊκός κερδίζει λίγο περισσότερο από το rapper, ή στο rock τον μπάσο ή η κιθάρα. Καλά, και δεν είμαστε και τέτοιοι γενικά, εντάξει. Καλά, ναι, αλλά γενικότερα υπερισχύει πολύ το άλλο στοιχείο. Εντάξει, ο Ζβαολέας μου αρέσει αυτά που κάνει, ρε παιδί μου, αλλά εντάξει, οκ. Δεν θα κάνεις κάτι, ας πούμε, αντίστοιχο εσύ? Και άμα ήμουν στην ηλικία του δεν ξέρω, αλλά αυτό στην ηλικία μου σίγουρα δεν θα το έκανε αυτό που κάνει τώρα. Όχι. Κατάλαβες τι είναι. Απάτα γερά, μπρά, ξέρεις, αυτά τα που έκανε τέλος πάντων. Ναι. Κατάλαβα. Πάμε να ακούσουμε το δίσκο. Παναγιώτης Ζέκιος και την καλησπέρα μας που είναι εδώ στον ήχο σήμερα μαζί μας. Πάνεις και εδώ. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Φάνηκε Γεράσκη εδώ μαζί μας. Πάμε να μου πεις τώρα πώς ξεκίνησες τη solo καριέρα. Με το Lil Step και τα σχετικά. Έτσι, ναι. Ήταν μια περίοδος, ας πούμε, που το Chemical B όσο πήγαινε και φεύγαμε από κοντά μεταξύ μας, ας πούμε. Και ήταν η περίοδος, ας πούμε, που άρχισα να ξεκίνησα κάτι δικό μου, ρε παιδί μου. Πήγανε σιγά σιγά βέβαια τα πράγματα, είχα άτομα μαζί μου, ξέρω εγώ. Ήταν η φάση που είχα γνωρίσει και το Hades τότε. Τα φιλιά μου στο Hades είναι ό,τι πιο πολύτιμο έχω, ας πούμε, αυτή τη στιγμή για να κάνω rap.
Και ουσιαστικά εμείς οι δύο το στήσαμε πιο πολύ. Μετά ο Exiled και όσοι βοηθήσαν ο Eversor για το να γίνει το CD. Ήταν η φάση που κατάλαβα ότι αν κάνεις κάτι μόνος σου είναι πολύ πιο εύκολο και πολύ πιο εσύ. Δηλαδή, όταν παίρνεις ένα beat που είναι, ας πούμε, και το ακούς και σ' αρέσει και το γράφεις για ένα δίσκο, δεν έχεις, ας πούμε, π.χ. και να σου πει ο Rascal, ξέρεις κάτι, εμένα δεν μου αρέσει αυτό το beat, εμένα μου αρέσει αυτό το beat. Δεν περιορίζεσαι, ας πούμε, καταλαβαίνεις. Οπότε με το Lilith Tape κατάλαβα ότι αυτό που κάνω, ας πούμε, θα είναι κάτι δικό μου τελείως. Δηλαδή όλα θα τα έχω επιλέξει εγώ, τις μίξεις όπως θέλω, ό,τι γουστάρω τελείως. Ήταν η φάση που έκανα το πρώτο μου tour με το Lilith Tape. Ήταν δηλαδή μέχρι τότε το καλύτερο CD που έβγαλα, ας πούμε. Τότε είδα τόση αγάπη του κόσμου. Όχι ότι πριν σαν Chemical B δεν είχα δει, αλλά τότε εκτοξεύτηκα, ας το πούμε, σαν μπεφάν, ρε παιδί μου. Και ξέρεις, έγραφα τα κομμάτια, μ' άρεσε, έκανα τα clips, ας πούμε. Το ένα κλιπ κατέβηκε γιατί δεν μου άρεσε εν τέλει. Αυτό επειδή ναι. Το βλέπω, θέλει να πεταχτεί. Έλα, σε βλέπω, είσαι έτοιμος. Θα το πω αυτό σκηνικό. Εντάξει, ο Χέιτς τώρα που θα το ακούσει θα γελάει, σίγουρα. Τα φιλιά μου κιόλας. Επειδή είπε τώρα κάτι για beat και για μένα, θυμάμαι ένα σκηνικό όταν έγραφε το Lilith. Είχαμε βγει σκοπευτήριο να βγάλουμε τη Γιάμα τη σκύλα. Και ήταν η περίοδος που έγραφε εκείνο στο δίσκο του και έπαιρνα κι εγώ παράλληλα από τον Παύλο κάποια beats που μου στέλνε και έγραφα κι εγώ πράγματα. Μη γελάς, όντως γινόταν αυτό και μου κατέστρεψε τα όνειρα. Και είμαστε στο σκοπευτήριο και του λέω: έχω ένα beat τώρα που μου στείλε ο Χέιτς το μεσημέρι και μου λέει: οκ. Και το βάζω. Και εγώ το κατάλαβα από τα πρώτα 5 δευτερόλεπτα που μπήκε η εισαγωγή ότι κάπως θέλει να μου το πασάρει, να μου το κλέψει. Το φάει. Ναι. Ρεφλέξεις τι γίνεται. Όταν ακούω ένα beat και μου αρέσει, θα το καταλάβω από την εισαγωγή και θα έχω σκεφτεί ήδη τα πάντα, ας πούμε. Είχε γράψει στα 5 δευτερόλεπτα το κομμάτι. Ναι, το είχε σκεφτεί. Είχε και κουπλέ και μου το είπε. Εγώ πήγα να το πω κουπλέ. Τα πάντα. Το άκουσα το κουπλέ του, εντάξει. Καλό. Εντάξει, οκ. Τέλος πάντων και δεν μου είπε τίποτα. Μου λέει πολύ ωραίο, ρε φίλε. Και ξαφνικά μόλις πάω σπίτι μου και στείλει ένα μήνυμα. Α πούμε, θυμάσαι εκείνο το beat μου βάλες πριν καμιά ώρα. Καλά, δεν έπαιζε να μου το πάρω, ας πούμε. Ναι, και μου λέει: πες να μου το στείλεις. Στην αρχή σκέφτηκα να το στείλω και τα σχετικά. Με τα πολλά και τα λίγα μου λέει: σου υπόσχομαι, ρε φίλε, αν μου το στείλεις θα γράψω το καλύτερο κομμάτι του δίσκου. Και εντάξει. Πάντα. Δικαιώθηκα, εντάξει. Φίλε, και θυμάμαι ότι σε αυτό το κομμάτι το έγραψα. Πρώτα έγραψα το δεύτερο verse και μετά το πρώτο. Να το πεις ανάποδα. Ναι, και ήταν, φίλε, το μόνο κομμάτι στη ζωή μου ever, ας πούμε, που το έγραφα και δάκρυζα, ας πούμε. Λίγησα που το έγραφα. Ναι, το κομμάτι αυτό είναι ο γιος Lilith. Και εντάξει, και γενικά δεν μου έχει ξανατύχει αυτό, κατάλαβες. Ναι. Κατάλαβα. Και όπως γράφω γενικά. Τον είχε πιάσει το συνέστημα επειδή μου το είχε κλέψει γι' αυτό. Γι' αυτό δεν τον έπιασε, ναι, από τύψεις. Ναι. Για πάμε να μου πεις και για Chemical B. Chemical B η φάση ήταν γαμό. Νομίζω ότι ήταν πολύ ωραία χρόνια, ας πούμε, από το 2014 που ξεκίνησε. Όλη η φάση μου άρεσε και όπως συνέχιζε, ξέρω εγώ. Όμως ξέρεις, κάποια στιγμή είδες αυτό που λες, το κουράζουμε, καταλαβαίνεις. Δηλαδή εγώ σκεφτόμουν άλλα, σκεφτόντουσαν άλλα και η φάση, ας πούμε, πήγε έτσι, ξέρω εγώ. Τα καλύτερα έχω να πω, απλά με το μυαλό που έχω τώρα ίσως μερικά πράγματα από αυτά που έχω γράψει να μην τα έγραφα. Όπως, ας πούμε, τον Άγιο Βαλεντίνο. Τον έχω κατεβάσει εγώ, ας πούμε. Ναι. Κομμάτι που ξέρεις, είχε, ας πούμε, ήταν γνωστό. Ερωτικό. Ξέρω εγώ. Εντάξει, ήμουνα πάνω στη φάση τότε, ας πούμε, που έλεγα. Ξέρεις, όταν μιλάει καύλα, ρε παιδί μου, μιλάει καύλα, αλλά ξέρεις, κάποια στιγμή σκέφτεσαι ότι μερικά πράγματα ίσως τα είχα κάνει λίγο αλλιώς. Γιατί όταν σου μιλάνε και δύο μεγαλύτεροι και σου λένε εξής το και το, Άγγελε, ας πούμε, καταλαβαίνεις ότι. Ναι. Εντάξει, είμαι της φάσης όμως του hip hop είναι ότι γράφεις ό,τι ζεις εκείνη την ώρα, ρε παιδί μου. Δηλαδή, ξέρεις. Σίγουρα, ας πούμε. Ποια στιγμή κρατάς από τους Chemical B? Το 2015. Ήταν η χρονιά που βγάλαμε 3 δίσκους. Μιλάμε τώρα 3 δίσκους, έτσι, ένα χρόνο. Ναι, που τώρα κάνω 1 χρόνο να βγάλω, 2 χρόνια να βγάλω ένα δίσκο. Αλλά και εγώ μια χιλιετία. Είπαμε το Δεκέμβρη, σταμάτα. Σαν τους Φαραώ είμαι εγώ.
Το 2015 νομίζω ήταν η καλύτερη χρονιά, ξέρω εγώ. Ήταν ένα ωραίο συγκρότημα. Ναι, αυτό. Για το τατού, θα μου πεις. Αυτό με ρωτήσανε και πάρα πολύ. Γενικά, μάγκες, να ξέρετε ότι έχω πάνω μου chemical business tattoo. Το οποίο αυτό δεν το έχω σβήσει. Οπότε δεν έχω σβήσει το τατουάζ της ομάδας μου. Έχω σβήσει ένα άλλο τατουάζ που δεν ήθελα να το έχω πάνω μου κιόλας και δεν χρειαζόταν να το έχω και πάνω μου, ξέρω εγώ. Και δεν γούσταρα να πηγαίνω στο καθρέφτη και να το βλέπω στην τελική, ρε φίλε. Ξενέρωνα. Έκανα κάτι πολύ πιο ωραίο. Έκανα ένα φάντασμα που με εκπροσωπεί κιόλας, ξέρω εγώ. Αλλά όσο για το chemical business, το έχω, δεν θα το βγάλω, ξέρω εγώ. Ίσως το φτιάξω κιόλας. Για να θυμάμαι την εποχή και την κάβλα και τα χρόνια μου, ξέρω, την ιστορία μου. Ναι. Αυτό. Αν θα μπορούσατε να αλλάξετε κάτι στο hip hop, τι θα ήταν αυτό? Ωραίο. Εγώ ένα πράγμα. Βασικά δύο, αλλά το ένα είναι το κυριότερο που το έλεγα ανέκαθεν. Τι? Δεν θα ήθελα να γινόταν βασικά στα lives, όποιος έμπαινε μέσα, πέρα, όχι βασικά οποιοσδήποτε, χωρίς εξαίρεση, να μην είχε κανείς κινητό πάνω του. Ξέρεις, πιστεύω ότι όταν. Δεν έχω θέμα να με τραβήξει κάποιος βίντεο ή να τραβήξει βίντεο του καλλιτέχνη. Απλά καλό είναι κάτι τέτοιες στιγμές να τις ζεις και να τις κρατάς σαν ανάμνηση. Γιατί όταν αποθηκεύονται σε ένα κινητό ή το έχεις σε βίντεο και το βλέπεις 5 φορές την ημέρα ή για τα επόμενα 5 χρόνια το κοιτάς. Οκ, δεν λέω, θα λες και θα δω ένα βίντεο από ένα live. Αλλά δεν κρατάς τόσο πολύ την ανάμνηση στο κεφάλι σου. Αυτό θα άλλαζα σίγουρα. Και πιστεύω τίποτα άλλο. Τώρα αυτό που θα λέγανε οι περισσότεροι και καλά να υπήρχε ενότητα. Εντάξει, αυτό δεν γίνεται όπως και να το κάνουμε σε όλες τις μορφές τέχνης και στον αθλητισμό παντού. Δεν γίνεται να υπάρχει μια ενότητα. Πάντα υπάρχουν διαφορετικοί χαρακτήρες και άνθρωποι. Εσύ? Να άλλαζε ή θα μπορούσα να επαναφέρω κιόλας. Ό,τι θέλεις. Θα ήθελα να επαναφέρω κάποιους καλλιτέχνες, ας πούμε. Σίγουρα. Θα ήθελα. Όπως σίγουρα ο Λεκτικός. Θα ήθελα να παίζει μπάλα και τώρα. Σίγουρα θα ήθελα να ξέραμε πιο πολύ κουρμένταλα, ας πούμε. Ναι. Σίγουρα θα ήθελα βασικά αυτοί που ακούνε τώρα hip hop να ξέρανε και πώς. Να είχαν 2-3 γνώσεις παραπάνω. Γιατί εγώ, να σου πω την αλήθεια, έγραψα ένα κομμάτι, το πρώτο μου κομμάτι το γράψα σε στούντιο. Δεν έχω ιδέα πώς γράφανε εκείνοι τότε. Αυτή ήταν η μαγιά βασικά, αυτοί που γράφανε τότε. Γιατί άλλο κάτι να το δημιουργήσεις, άλλο να το βρεις έτοιμο, κατάλαβες. Έτσι. Θα γούσταρα τουλάχιστον να δείχνουν σεβασμό σε αυτούς που το δημιουργήσαν, ρε παιδί μου. Κατάλαβες, να κρατάμε την ιστορία, ας πούμε, ξέρω εγώ. Σίγουρα αυτό θα ήθελα. Αυτό, ναι. Ποιους συμπαθείτε από τη φάση, από τη hip hop σκηνή? Ποιους συμπαθούμε πάει και το με ποιους ακούμε ή με ποιους τα έχουμε καλά γενικότερα? Λογικά για να το συμπαθείς θα τον ακούς κιόλας. Νομίζω, έτσι. Σίγουρα Bloody Hawk μου αρέσει πολύ, ας πούμε. Okay. Εντάξει, είναι και στο CD μέσα, έτσι. Όχι, και πέρα από αυτό νομίζω ότι είναι ο καλλιτέχνης που έχω ακούσει πιο πολύ από όλους στην Ελλάδα. Ο Κάκο μου αρέσει. Ο Μάνι μου αρέσει επίσης, από παλιά κιόλας. Γενικά Bong Da City ήταν η φάση που. Μ' άρεσε η φάση που, ξέρω εγώ, όλα μιξάριστα και δώστα και στα αρχίδια μας. Μ' αρέσει αυτή η φάση. Μ' αρέσει ο Ψηλός από λόγος τιμής. Πολύ καλός αυτό που κάνει. Είναι κι άλλοι που μου αρέσουν. Μ' αρέσει ο Εθισμός επίσης. Πάρα πολύ καλός. Ο Νίκ Προς έβγαλε ένα κουπλέ. Ξέρεις, υπάρχουν και κάτι τύποι, ας πούμε, που βγάζουν ένα κουπλέ και τα γαμάνε όλα, ρε φίλε. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έχουν. Ναι, ρε φίλε. Μ' αρέσουν και αυτοί, ρε παιδί μου. Τσουγουστάρω που, μπορεί να φαίνεται ότι δεν το έχουν εξασκήσει. Δεν έχουν μπει σε στούντιο να γράψουν 100 κομμάτια που πλέον το έχουν βρει, αλλά γράφουν ένα και. Αυτά που λένε, ξέρεις, είναι αυτά. Ο Ζόρο μου αρέσει επίσης. Αυτός ο Ψηλός. Ή όχι, δεν είναι ο Ψηλός. Ο Ζόρο δεν είναι ο Ψηλός. Αυτός μου αρέσει επίσης. Μ' αρέσουν και άλλοι πολύ. Γενικά ακούω και από νέα γενιά ακούω πολλούς. Hip hop πάντα, έτσι. Ναι. Άμα θες και από νέα, πες, δεν. Ναι, ας σκεφτώ να σου πω. Ωραία. Bloody Hawk, ναι. Okay. Και Φιλαράκι είναι ωραίος. Από άλλους τώρα. Τι να σου πω. Που ακούω, Κάκο, πολύ ωραίος. Ο Λέξ μ' αρέσει, πολύ δυνατός. Ναι.
3 φιλαράκια μου ακούω που δεν έχουν βγει ακόμα στη φάση. Καλοί μου φίλοι. Κάποια στιγμή θα το μοντάρουμε και θα βγουν και αυτοί. Μια χαρά. Κυρίως ακούω παλιά κομμάτια. Εγώ δεν ακούω και νέα γενιά. Πάντα θέλω να ξέρω τι παίζει γύρω μου. Αλλά ξέρεις. Ο Μικάπα είναι ωραίος επίσης. Ωραίο flow. Είπατε και δύο κακό και επειδή έχει έρθει ερώτηση, αν αν θα παίξει άλλη συνεργασία με. Είναι πολύ πιθανό. Γιατί ταιριάζεται αυτό που γράφουν. Και μάλιστα με τον Κάκο ήταν να βγάλουμε κομμάτι από το 2016. Ο Κάκο, φίλε, είχε έρθει σε ένα live μου το 2015. Ναι. Τότε που ήταν μόλις βγάλαμε το Άσυλο, το πρώτο live τότε, ας πούμε. Το 16 μετά λέγαμε να κάνουμε κομμάτι, το λούσαμε και δύο, εντάξει, okay, και ξεκινήσαμε τώρα τη φάση. Σίγουρα είναι πολύ πιθανό. Τώρα που πες live, μια στιγμή που θυμάστε από live, ένα σκηνικό ή κάτι. Ο άλλος γέλας κατευθείαν, οπότε. Άντε, έλα, πες. Έλα, γιατί το έχεις. Εγώ γενικότερα στα lives είμαι ο πιο αγχωτικός τύπος. Αγχωτικός. Ναι, δηλαδή όλοι πηγαίνουν χαλαρά. Εγώ για κάποιο λόγο πηγαίνω πάντα. Θέλω να είναι όλα στημένα, όλα. Είμαι πολύ έτσι. Ναι. Και είμαστε τώρα. Ενώ έχουμε παίξει Τρίκαλα Λάρισα στο tour του Άγγελου για το Lilith Tape. Έχουμε παίξει Τρίκαλα Λάρισα και είχαμε πει θα παίζουμε με ένα μοτίβο. Ότι θα υπάρχει ένα beat το οποίο θα είναι εισαγωγή, θα βγαίνουμε με αυτό το κομμάτι. Και πάντα υπήρχε αυτό. Ξέρεις, θα μπει τη σωστή ώρα, θα βγούμε τη σωστή στιγμή. Και είμαστε τώρα στο Unclub στα Εξάρχεια και είμαστε μέσα στα παρασκήνια και έχει πάει εκεί 10 παρά 10 παρά 5, εκεί πάντα 10 η ώρα βγαίναμε ή 10 με 10 και 4. Okay. Και είμαι τώρα αυτή τη μισή ώρα που τον ρωτάω επανειλημμένα, θα βγούμε, θα παίξει τον beat, θα παίξει. Και είναι κάποια στιγμή άραξε, το έχω κανονίσει και έτσι όπως αράζουμε χύμα, όλα τσάντες, μπύρες, τα πάντα όλα, ακούγεται απλά το beat. Και όσοι το είδαν αυτό λέει πραγματικά θα γελάνε, αλλά αρχίζουμε τρέχω πρώτος. Τσάντες τώρα τα πάντα, εγώ κράταγα, δεν θυμάμαι και εγώ τι κράταγα στα χέρια μου. Πάμε να βγούμε, ανοίγει η πόρτα, κουτουλάω με έναν φίλο μας, μου λέει φύγε και την ώρα που πάμε να βγούμε στη σκηνή μου πέφτουν κινητά, τσιγάρα όλα και έτσι όπως γυρνάω να τα πάρω, κουτουλάω με τον Άγγελο. Τώρα όλα αυτά μπροστά στο κοινό. Κουτουλάω με τον Άγγελο, του πατάω το παπούτσι, βγαίνει στη σκηνή με ένα παπούτσι με την κάλτσα. Εντάξει, αυτή ήταν η σκηνή που θα τη θυμάμαι για μια ζωή, γιατί εντάξει, απλά ήταν το όλο σκηνικό. Εντάξει. Ωραίο. Άγγελε, εσύ έχεις. Θυμάσαι κάτι από live? Θυμάμαι πάρα πολλά γενικά. Που ήταν ωραία φάση. Θυμάμαι και εγώ στο Άννα, ας πούμε, που είχε σταματήσει η μουσική, ξέρω. Α, καλά, άλλο αυτό. Τον είχε πιει το λάπτοπ, ας πούμε. Και έμεινα μόνος πάνω στη σκηνή. Πάλι καλά έφτιαξε, φίλε. Πάλι καλά το έφτιαξα. Το έφτιαξε εσύ? Εγώ το έφτιαξα. Και μετά σκεφτόμουν πώς θα παίξω και σπίτι μετά όταν γυρίσω, ας πούμε. Ένα game, κατάλαβες, ήταν η φάση που είχε λουστεί τελείως. Πιο πολύ ξενέρος για μετά παρά για το live. Και μετά στη Θεσσαλονίκη, επίσης, όταν είχαμε πάει και πάλι έγινε το ίδιο με το beat. Και εν τέλει δεν με ενημέρωσε κανείς και βγήκαν όλοι σκηνή και εγώ δεν είχα βγει. Ήμουνα στα παρασκήνια ακόμα μόνος μου. Είμαι τύπος που το σκέφτομαι και είναι σε κάποια φάση που λέω θα βγω τώρα. Αλλά δεν είναι και πιάνω έναν και του λέω κοίτα θα πας εκεί στο Hage, ας πούμε, και θα του πεις έλα, πήγαινε. Ναι, μου έχουν λείψει, φίλε, πολύ αυτά, να σου πω. Ναι, ισχύει. Με τις μαλαγίες όλες αυτές. Εντάξει, θα δούμε, είμαστε αισιόδοξοι ότι πάνε όλα καλά. Θα περάσει γρήγορα όλο αυτό. Ναι, να επιστρέψουμε στο κανονικό. Και τώρα, παιδιά, αυτό που έχουν βγάλει με το 40% πληρότητα. Και σε ανοιχτούς χώρους και θα είμαστε αμπρόσκοποι. Νομίζω δεν παίζω, φίλε. Δεν παίζω έτσι. Μα δεν βγαίνει κιόλας. Ξέρω εγώ, Άγγελε, πάρε 3.000. Δεν παίζω, θα του πω, φίλε. Όταν 1,5 μέτρο ένας με τον άλλον. Ναι, ρε, την αυτά. Λες και πάνε παρέλαση, ξέρω. Ναι, ρε, γάμισέτα. Σε φωτογραφία θα είναι βασικά. Όντως να είναι όλοι στοιχισμένοι. Άμα κουνιούνται και λίγο, ξέρεις, και έχουν και ρυθμό, θα είναι όντως σαν χορογραφία. Όντως, όπως το πες. Λοιπόν, πάει παρά 10. Να πω εγώ ότι έχουμε να κάνουμε και μια κλήρωση. Θα μας κάνετε εσείς. Δίνουμε ένα μπλουζάκι το Wu-Tang. Με συνεργασία με το κατάστημα My Baby Yoda που είναι στον Πειραιά, Νοταρά 52. Πριν από αυτό όμως, θέλω να μου πεις λίγο για το δίσκο, δεν είπαμε καθόλου. Συντελεστές, τραγούδια, αν θες να ευχαριστήσεις κάποιους, αν θα κυκλοφορήσει σε φυσική μορφή ή μόνο ψηφιακά. Μόνο ψηφιακά ο δίσκος. Μόνο ψηφιακά, οκ. Την αγάπη μου σε Mi 39, ας πούμε, δούλεψε πολύ για το δίσκο, σε Hates, πάλι σε Versor, ας πούμε. Αυτός ο συγκεκριμένος δίσκος δουλεύτηκε, αν και έκανα πολύ καιρό να βγάλω κομμάτι, δουλεύτηκε γρήγορα.
Παρ' όλα αυτά τα κομμάτια όλα τα ένιωθα, ας πούμε, που έβγαλα. Τον εκτιμώ πάρα πολύ για αυτό το δίσκο, βέβαια. Και ασυγαμήθηκε η φάση, το ξαναλέω. Αλλά σίγουρα, επειδή έφυγα από το κανάλι και Μεγάλη Μπή, άρχισα κάτι δικό μου. Σίγουρα τώρα θα το χτίσω πάρα πολύ. Δηλαδή θα χτίσω κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που έχουν συνηθίσει, ας πούμε. Το νέο μου στυλ είναι αυτό, ας πούμε, και αυτό. Πείτε μου, θέλετε και social που σας βρίσκουν. Στο Instagram παίζω τώρα μπάλα. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω αρχικά τον κόσμο για το merch, ας πούμε, που βγήκε. Πραγματικά ήταν πάρα πολύ ανταπόκριση. Δηλαδή ήταν πάνω από 1.000 άτομα ανταπόκριση, ας πούμε, σε όλη την Ελλάδα, σε Κύπρο. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους για τη στήριξη, τη βοήθεια και την αγάπη και την αφοσίωση κάθε φορά, ας πούμε, που μου δείχνουν. Τι να σου πω, εγώ για αυτούς ραπάρω, ρε φίλε, ας πούμε. Πρώτα και μετά για μένα, δηλαδή. Ας πούμε, ξέρεις. Ξέρεις να ευχαριστήσω. Αν θες να ευχαριστήσεις κάποιους, αν θα ετοιμάζεις, μας είπες ότι θα βγει λογικά κάτι. Θέλω να δώσω την αγάπη μου σε... Άσε με να μιλήσω, δεν μιλάω ποτέ. Τέλος. Έχει πάει 6 και έχουμε κλείσει μικρόφωνα και ευχαριστεί ο Αντρής. Και επίσης να πω... Την αγάπη μου... Σταματήστε ρε να μιλήσω. Έλα, πες. Ναι ρε, σε Underground Dead, που είναι δίπλα μου από το 2015, σε BCC, στον Ηρακλή και σε όλα τα λάνια από εκεί πέρα, σε όλα τα βόρεια πάνω, Fucked Up, στον Νικολάκη, στον Droof, στο Spave, σε όλους, ξέρω εγώ, και ξέρω εγώ στους φίλους μου, φίλε. Αυτά. Σε μένα. Εσύ να πας να γαμηθείς. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, πάμε να μου πεις έναν αριθμό από το 1 μέχρι το 10. Ποιος θα μου κάνει την κλήρωση? Εγώ. Έλα, Ευαγγέλη. Εγώ δεν ευχαρίστησα. Νιώθω άσχημα. Έλα, πες και εσύ. Κάτσε να μου πει τον αριθμό για να βρω εγώ το όνομα για να ευχαριστήσεις εσύ με την ησυχία σου. Έλα, πάμε. Κάνε μόνο 10 άτομα είναι. Από το 1 μέχρι το 10, τι να κάνω. Μπουτάνκ, μπλουζάκι, παιδιά, μάλλον δεν θέλαν πάρα πολύ. Ωραία. Εγώ ψηφίζω το 3. Πάρε τα 3 μου. Το 9. Το 9. Ωραία, έλα, ευχαρίστησε. Πάμε. Λοιπόν, Λέγε, ρε, έλα. θέλω να ευχαριστήσω τον Άγγελο που είναι δίπλα μου αυτή τη στιγμή. Ύπουλο έπαιξε, κοίτα. Το έπαιξε πολύ καλά όμως. Που δεν με ευχαριστεί. Το φίλο μου τον Νίκο που είναι στα δεξιά μου. Ρε μαλάκα. Το φίλο μου τον Νίκο. Όλα τα φιλαράκια μου που είναι στο εξωτερικό, που έχω πολύ καιρό να τα δω. 2 φιλαράκια μου τώρα ξέρω ότι με ακούνε και δεν πήγανε δουλειά για αυτόν τον λόγο. Ξέρουν αυτοί. BCC και γαμό. Και δεν τον είπα και πριν τον Ηρακλή που είπα γιατί κολλάω πολύ, δεν θυμάμαι. Για rappers. Ναι, γενικότερα. Ηρακλής. Την αγάπη μου για μένα Ξάνθη, Hike, Bloody Hawk. Βλέπεις τα ίδια λέμε ρε φίλε. Όχι, εγώ. Για να μην τα λέμε μαζί τώρα. Ωραία, και την αγάπη μου και στο Μιχαλάκι που είναι στο Γαματερό. Βλέπεις. Είπα σε όλους τους φίλους μου, δεν είναι μέσα από το Μιχαλάκι. Α, είναι ο Μιχαλάκης στο Γαματερό. Ναι. Λοιπόν, να πω εγώ το 9 είναι ο Βαγγέλης Ντάικος. Έτσι, για το μπλουζάκι με το Wu-Tang. Και τώρα θέλω. Καλοφόρετο. Ναι. Λοιπόν, θέλω να μου πείτε μια συνεργασία που θα θέλατε να κάνετε με κάποιον. Είτε παραγωγό, δηλαδή beat, είτε μαζί σε τραγούδι, είτε επισκηνής, ό,τι θέλετε. Παραγωγό, ωραίο. Για πες. Με κανέναν ρε φίλε. Εντάξει. Δεν με νοιάζει κανείς. Μόνος μου. Ναι. Έτσι. Εγώ με Lady Gaga. Όχι, εντάξει, πλάι κάνω. Όχι, άμα θες πες Και το. εγώ με Piper Perry ρε φίλε. Μια συνεργασία να το πάμε έτσι. Εντάξει, αυτό δεν είναι τέχνη, είναι άλλο. Δεν είναι τέχνη. Τι λες ρε μάκα, δεν είναι τέχνη. Συνεργασία. Με ένα παραγωγό που θα έπαιζα είναι ο Σιλάνς που είναι του Mad Child. Παραγωγό. Τώρα με rappers εκτός του Άγγελου το έχω πει μόνο με τον Άγγελο βασικά. Το σκέφτηκα. Το σκέφτηκε λίγο όμως, ξέρεις. Και με τον Νίκο. Εδώ, στα δεξιά. Νίκος Όπουλος. Με έχει εκπροσωπήσει και στο φεστιβάλ το Drop. Diego θα λέγεται όταν θα βγει στο rap game. Θα βγει στο rap game. Κάποια στιγμή θα τον βγάλω, κάτι θα κάνουμε. Με το ζόρι θέλει. Λοιπόν, τέλεια. Να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας, παιδιά, σήμερα. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ. Πεφάν και Ράσκ, την αγάπη μας, ό,τι καλύτερο. Να είσαι καλά. Λοιπόν, και εδώ είμαστε με το καλό. Θα τα ξαναπούμε, έτσι. Ναι, τέλεια. Πάμε. Airtopen, το ανοιχτό ραδιόφωνο. Airtopen, η καθαρή φωνή. Airtopen, στους 106,7. Το δικό σου ραδιόφωνο.
Συμπλοκές στο κεφάλι αιμονές. Πατημένο γκάζι ανεβάζουμε στροφές. Ζούμε για να κάνουμε τις ανατροπές. Επιστροφή τάση για καταστροφές. Συμπλοκές στο κεφάλι αιμονές.